Εμείς, κυρίες και κύριοι, θα περάσουμε στο επόμενο θέμα. Οι Κύπροι, όπως όλοι οι Έλληνες, διαπρέπουν στο εξωτερικό. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτού του δόγματος, ο δόκτωρ Ανδρέας Αθιενίτης, καθηγητής μηχανολογίας στο Πανεπιστήμιο Κονκόρτια στον Καναδά, όπου είναι διευθυντής του Κέντρου Μελετών Κτηρίων Μηδενικής Ενεργειακής Κατανάλωσης. Είναι διεθνώς αναγνωρισμένος στον τομέα των έξυπνων κτηρίων και της ηλιακής ενέργειας. Τιμήθηκε πρόσφατα με το βραβείο Έλληνας της Χρονιάς στο Μοντρεάλ για το αξιοσημείωτο έργο και την συνεισφορά του στην ελληνική κοινότητα του Μοντρεάλ. Εκείνη, για να τον τιμήσει, ήταν ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας και ο Πρωθυπουργός του Καναδά. Στις 27 Ιουνίου θα παραθέσει ανοιχτή διάλεξη στο Πανεπιστήμιο Κύπρου στο πλαίσιο της στενής συνεργασίας του με το Κέντρο Αριστείας Φαέθων. Κύριε Αθιενίτη, καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ, Κώστα. Γιατί στην Κύπρο έρχεστε και διατηρείτε έτσι στενούς και ζωντανούς τους δεσμούς, και εμείς χαιρόμαστε να βλέπουμε Κύπριους οι οποίοι διαπρέπουν στο εξωτερικό για να μεταδίδουν τη γνώση και την εμπειρία την οποία αποκόμισαν στην Κύπρο, και θα χαιρόμαστε πολύ περισσότερο για ακόμη πιο οργανικές σχέσεις και ακόμη μεγαλύτερες συνέργειες με τους αποδήμους μας. Και γνωρίζω ότι είστε και στο Συμβούλιο του Φαέθωνα, το οποίο είναι εκπληκτικό κέντρο αριστείας εδώ στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, λίγα χιλιόμετρα μακριά από το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου, και έχουμε να κάνουμε με τα θέματα της ενέργειας, έχουμε να κάνουμε με τα θέματα τα σύγχρονα ζητήματα, τα ενεργειακά, και εσείς θα παραθέσετε στις 27 Ιουνίου μια πολύ ενδιαφέρουσα διάλεξη, ανοιχτή προς το κοινό. Βεβαίως, βεβαίως. Είμαι από την Αθιένων αρχικά, οπότε εξού και το όνομα Αθιενίτης, και έρχομαι τακτικά στην Κύπρο με συνεργασίες στο Πανεπιστήμιο Κύπρου και στο ΤΕΠΑΚ. Οπότε έρχομαι τώρα, αλλά θα ξανάρθω τον Οκτώβριο, επίσης προσκεκλημένος ομιλητής στο Synergy Conference που οργανώνει ο φίλος μου ο Γιώργος και το Φαέθον. Οπότε είναι μια διαρκή συνεργασία και που έχουμε και με Κύπρο αλλά και με Ελλάδα, όπου έχω μαθητή που είναι σύμβουλος στο Υπουργείο Ενέργειας. Οπότε αυτές οι συνεργασίες είναι πολύ καλές και για την Κύπρο και για τον Καναδά, αλλά και για την Ελλάδα επίσης, και χαίρομαι που είμαι εδώ μαζί σας σήμερα. Παρακολουθείτε τις εξελίξεις σε εμάς στην Κύπρο, στα θέματα της ενέργειας, στα θέματα των κτηρίων. Γνωρίζουμε, έχουμε γνώση ότι είμαστε πολύ πίσω. Γίνονται βήματα, γίνονται προσπάθειες για να προχωρήσουμε και με τις δική σας την συνεισφορά και άλλων λαμπρών επιστημόνων που μένουν και εδώ στην Κύπρο, αλλά και αποδήμων. Τι καινούριο μας φέρνετε όσον αφορά αυτόν τον τομέα? Το καινούριο που ελπίζω να φέρω είναι η βελτιστοποίηση του σχεδιασμού, αλλά και του operation εξύπνων κοινοτήτων, δηλαδή neighborhoods, κοινότητες. Όταν μιλούμε εξύπνων, μιλούμε τα κτίρια, τα συστήματα επικοινωνίας, ηλεκτρικά αυτοκίνητα, όλα μαζί, αλλά και επικοινωνία με το δίκτυο, ανταλλαγή ενέργειας με το δίκτυο. Όταν μιλούμε για zero energy communities, μιλούμε για μηδενική χρήση ενέργειας, όχι τα κτίρια μόνο, αλλά και ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Οπότε αυτό είναι το όνειρό μας, να το κάνουμε και στον Καναδά και εδώ, στην Κύπρο. Και μια γειτονιά να τα βρουν μεταξύ τους, να συζητήσουν, ώστε να εγκαταστήσουν φωτοβολταϊκά, να εγκαταστήσουν διάφορα συστήματα ηλιακής ενέργειας, και ταυτόχρονα να συνεργάζονται μεταξύ τους και με το δίκτυο. Με το δίκτυο και σαν οικοδομικό συγκρότημα. Ναι. Μάλιστα. Οπότε αυτό που χρειαζόμαστε εδώ... Αυτό δεν χρειάζεται πολλά λεφτά. Οπότε αυτό όχι. Όταν το κάνεις σωστά δεν χρειάζεται πολλά λεφτά. Ουσιαστικά χρειάζεται πιο λίγα λεφτά όταν το κάνεις έξυπνα, because είναι win-win και για το δίκτυο αλλά και για τον καταναλωτή. Αυτό που χρειάζεται βασικά είναι προγνωστική λειτουργία των κτηρίων βάσει και της χρήσης των ηλεκτρικών αυτοκινήτων, που σιγά σιγά εκεί πάμε. Δηλαδή
αυτοκίνητα χωρίς ρήπους ηλεκτρικά, τα οποία ουσιαστικά γεμίζουμε ηλεκτρική ενέργεια από τα φωτοβολταϊκά και από το δίκτυο. Οπότε εδώ το ο βασικός στόχος είναι προγνωστική λειτουργία όλων και των τριών μαζί. Το κτηρίο, του δικτύου, αλλά και των ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Όταν όλα αυτά βασιστούν στην πρόγνωση του καιρού και στην πρόγνωση της λειτουργίας τους για την επόμενη μέρα, δηλαδή που λέμε one day ahead, μετά όλα τα κόστα μπορεί να μειωθούν και να είναι win-win η λύση και για τον καταναλωτή και για το δίκτυο, και επίσης να μειωθεί η ρύπανση από τα αυτοκίνητα, διότι μιλούμε για all electric solutions, δηλαδή ηλέκτριση των πάντων με βασικές τεχνολογίες, έξυπνα κτίρια, θερμαντλίες, heat pumps που λέμε, ηλεκτρικά αυτοκίνητα, φωτοβολταϊκά και έξυπνο δίκτυο. Όλα να λειτουργούν μαζί. Όταν όλα αυτά σχεδιαστούν μαζί και λειτουργούν βάσει πρόγνωσης μία μέρα πριν, μετά έχουμε optimization, βελτιστοποίηση και των τριών μαζί, δηλαδή το κτηρίο, του δικτύου και των μέσων μεταφοράς. Και αν το πετύχατε στον Καναδά, έχετε γειτονιές πρότυπα? Υπάρχει μια γειτονιά, το West 5 στο Λάντον του Οντάριο, στο οποίο είμαι ανακατωμένος εγώ από το 2013-2014. Μιλούμε για ένα development για 20.000 άτομα και είναι όλα electric technologies. Μιλούμε για φωτοβολταϊκά, θερμαντλίες, δηλαδή heat pumps και ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Και το London Hydro, που είναι η τοπική ΑΕΚ, ας πούμε, είναι και αυτή μέσα στο συγκρότημα, δηλαδή ήταν και αυτή από την αρχή στο σχεδιασμό του όλου project. Εν τω μεταξύ, μια εβδομάδα πριν ήμουν εκεί που είχαμε ένα workshop, μία μέρα, μαζί με το London Hydro, που είναι η ΑΕΚ της περιοχής, επίσης τον developer, αλλά και μια άλλη εταιρεία που είναι αυτό που λέμε micro utility, είναι η εταιρεία της ενέργειας που είναι υπεύθυνη για όλη την περιοχή. Αυτό το development έχει τελειώσει περίπου στα 2/3, διότι παίρνει πολύ καιρό να χτίσει το ολόκληρο συγκρότημα για 20.000 άτομα, είναι σαν μια νέα πόλη. Είμαι πολύ χαρούμενος εδώ να πω ότι είναι επιτυχία αυτό. Είναι επιτυχία και είδα τον ενθουσιασμό εκεί. Εμείς εν τω μεταξύ παρακολουθούμε συνέχεια αυτό το project, το μοντελοποιούμε, δημιουργούμε προγράμματα simulations, χρησιμοποιούμε και τεχνολογίες νοητής νοημοσύνης, artificial intelligence, για να κάνουμε predict, για να κάνουμε αυτό που είπα, δηλαδή τη βέλτιστη λειτουργία όλου του συγκροτήματος σε συνεργασία με την τοπική ΑΕΚ, ας πούμε. Και αν το πετυχάνετε εκεί στον Καναδά, που οι θερμοκρασίες είναι απίστευτα χαμηλές, φαντάζομαι στην Κύπρο που έχουμε τον ήλιο. Εδώ να σας διορθώσω, το καλοκαίρι μας είναι αρκετά θερμό. Αρκετά θερμό. Οπότε εγώ είμαι στο Μοντρεάλ, που είναι γεωγραφικό πλάτος 45. Είναι το ίδιο με το Μιλάνο. Δηλαδή η περιοχή του Καναδά που είμαι εγώ έχει πολύ περισσότερο ήλιο από τη Βόρεια Ευρώπη, αλλά όχι τόσο πολύ όσο η Κύπρος. Είναι περίπου στη μέση. Οπότε είναι αρκετή ηλιακή ενέργεια να παράγεις αρκετό ρεύμα από φωτοβολταϊκά, να δουλέψει αυτό το πράγμα, και το βλέπουμε να δουλεύει. Δηλαδή η ομοσπονδιακή κυβέρνηση το υποστηρίζει πολύ, θέλει να γίνουν και άλλα τέτοια έργα, και τελευταία έχουμε πάρει ένα μεγάλο κονδύλιο από την ομοσπονδιακή κυβέρνηση, 123 εκατομμύρια δολάρια για 7 χρόνια, για να κάνουμε αυτή την έρευνα, έτσι που αυτές οι λύσεις να εξαπλωθούν σε όλο τον Καναδά και παγκόσμια, μπορώ να πω. Οπότε είμαι αισιόδοξος ότι αυτό που λέμε γίνεται και μπορεί να γίνει ακόμα και καλύτερα. Και μιλούμε για win-win λύσεις που είναι καλές και για τον καταναλωτή και για το δίκτυο, αλλά και με κτίρια τα οποία να είναι καλύτερης ποιότητας, τα οποία να έχουν καλύτερο κομφόρ, περιβαλλοντικές λύσεις, οι οποίες θα έχουμε καθαρό αέρα στις γειτονιές. Μπορούμε να ανοίξουμε τα παράθυρα, διότι δεν είναι αυτοκίνητα με καυσαέρια. Οπότε μιλούμε για σχεδιασμό μιας νέας κοινωνίας. Μπορεί να γίνει αυτό σε υπάρχουσες πόλεις? Ναι, μπορεί να γίνει σε υπάρχουσες πόλεις. Εκεί χρειάζεται περισσότερη μόνωση στα κτίρια, μέτρα σκιασμού.
Επίσης, control, τα building automation systems που λέμε, δηλαδή να γίνουν τα κτίρια πιο έξυπνα, μπορεί να γίνει και εκεί χρειάζονται πολλά μέτρα. Είναι πιο πολύπλοκο σε υπάρχοντα κτίρια, αλλά μπορεί να γίνει. Και δουλεύουμε και σε αυτόν τον τομέα. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Και όλα αυτά θα τα αναλύσετε στις 27 του μηνός στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, στην διάλεξη που θα δώσετε. Ναι. Και έχουμε και άλλα παραδείγματα, άλλα case studies με κτίρια. Για παράδειγμα, μια κοινοτική βιβλιοθήκη σε ένα προάστιο του Μόντρεαλ, το Varela Library που λέμε, Zero Energy Building, το οποίο έχει γεωθερμική θερμαντλία, έχει φωτοβολταϊκά, ηλεκτρικά αυτοκίνητα, από μέσα είναι πολύ ωραίο περιβάλλον. Οπότε πολλές από τις λύσεις μπορεί να γίνουν σε συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση. Δηλαδή η τοπική αυτοδιοίκηση, δηλαδή τα δημαρχία, είναι κλειδί σε αυτό το πράγμα, διότι πολλές από τις λύσεις πρέπει να έχουν τοπικό χαρακτήρα και αυτό που θα πω και του Γιώργου είναι μπορεί να βρεθεί ας πούμε μια κοινότητα, ένας μικρός δήμος στην Κύπρο που μπορεί να εφαρμοστούν πρώτα αυτά τα πράγματα, δηλαδή σε πειραματική βάση, αλλά όχι τελείως πειραματική, αλλά σε μικρή κλίμακα και μετά μπορεί να γίνουν παράδειγμα για άλλους. Και η Κύπρος νομίζω έχει τη δυνατότητα να πρωτοπορήσει σε αυτόν τον τομέα. Σε ορισμένους τομείς η Κύπρος έχει προχωρήσει αρκετά. Δεν είναι πίσω σε όλα. Για παράδειγμα, βλέπω φωτοβολταϊκά στα περισσότερα σπίτια. Αυτό είναι πολύ θετικό. Οπότε υπάρχουν... αυτό που χρειάζεται είναι περισσότερο σχεδιασμός των τοπικών αρχών μαζί με την κυβέρνηση, μαζί με την ΑΕΚ, μαζί με τους άλλους τέλος πάντων stakeholders, και εκεί όταν γίνει αυτός ο σχεδιασμός μπορούμε να βρούμε τα win-win solutions που λέμε, δηλαδή τις λύσεις που είναι κερδισμιές για όλους, και για τον καταναλωτή αλλά και για γενικά το κοινό, για τους δήμους και για την ΑΕΚ και για το κράτος. Κύριε Αθηνίτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και είναι πολύ ενδιαφέρον και θα σας περιμένω τον Οκτώβρη. Τι θα έχετε ακριβώς να... Εκεί είμαι πάλι keynote speaker, προξενημένος ομιλητής για αυτόν το συνέδριο, το Synergy. Θα μιλήσω σε παρόμοια θέματα, αλλά πιο επιστημονικά. Δηλαδή με εξισώσεις και τέτοια πράγματα. Την Πέμπτη δεν θα έχω εξισώσεις και μαθηματικά. Άρα είναι ανοιχτό για το ευρύτερο κοινό. Ναι, οπότε δεν θα βάλω equations και εξισώσεις και μαθηματικά. Περισσότερο παραδείγματα με εικόνες, με αποτελέσματα από τα υπάρχοντα projects στον Καναδά. Ανάφερα αυτό που είναι για μια κοινότητα 20.000 στο Λόντον του Οντάριο. Θα αναφερθώ στο κοινοτική βιβλιοθήκη του Βαρέν, δηλαδή project που έχουμε χειροπιαστά παραδείγματα, ποια μπορεί να είναι τα κέρδη από αυτές τις τεχνολογίες, που ουσιαστικά μιλούμε για τεχνολογίες οι οποίες συμπληρώνουν η μια την άλλη. Αλλά άμα προσπαθήσεις να τις κάνεις χωριστά, μετά είναι πιο ακριβό. Πρέπει να τις βελτιστοποιήσεις και τις τρεις μαζί. Μιλούμε για τα κτίρια, το δίκτυο, αλλά και τα αυτοκίνητα, που ελπίζω να είναι ηλεκτρικά όλα σε λίγα χρόνια. Κύριε Αθηνίτη, σας ευχαριστούμε πολύ και χαρήκαμε πάρα πολύ για που σας είχαμε εδώ στην εκπομπή μας.